ηθίκη. Λέγεται Aerocool Battle κάτι, δεν θυμάμαι. Έχει διάφανο, έχει πλαστικό καπάκι να φαίνεται μέσα. Υποστηρίζει mini ITX micro και κανονικές ITX μητρικές. Βλέπετε το τέλειο cable management που έχω κάνει. Ερχότανε με έναν μυστηράκι εδώ πέρα και έναν μυστηράκι εδώ. Αυτό εδώ. Και έβαλα ένα 450 VS της Corsair. Αυτό. Ήταν ένα μικρό βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο, subscribe αν θέλετε κι άλλα βίντεο. Γεια σας.